Τούρκοι τον βλέπουν να προβάλλει μέσα από τους καπνούς της μάχης, κυριεύονται από πανικό. Όταν συνέρχονται, προσπαθούν με κανονιοβολισμούς να ανακόψουν την πορεία του. Βροχή τότε πέφτουν γύρω του οι πελώριες μπάλες των κανονιών του εχθρού. Μα ο γενναίος πυρπολιτής, που σαν αποθάλμωμένη άτρωτος, συνεχίζει την πορεία του προς την απαρχίδα. Οι Τούρκοι λιποψηφούν μπροστά στον επερχόμενο θάνατο και ο Μεχμέτ Πασάς έντρομος δίνει το σύνθημα της υποχώρησης στο στόλο του που κατευθύνεται στο ανοιχτό πέλαγος. Ο δαυλός του Μπασπάρτσι σπαίνει τον δρόμο στον εχθρό και τον τρέπει σε άτακτη φυγή. Κάτι το μικρόφωνο. Είναι κολολάπαδο. Τι είναι από εκεί, μην κοιτάς θα το πούμε εμείς τέλος. Καπιτένο. Έτσι πηγαίνανε παλιά. Περιμένουν να πάει... Και το ελικοπτεράκι που πώς ανέβηκε, βλέπεις. Α, τι είναι αυτό. Φωτογραφίες, δηλαδή και βίντεο. Ντρόν βέβαια. Φοβερό, ψηλά πάει. Όπου θέλεις πάει. Και λέγανε φαινόμενο. Και τι κάνουμε εσείς τώρα. Μέχρι να φτάσει εκείνα τώρα θα βάλουμε τα... Έρχονται και τα άλλα καράβια από τα πετάκια. Ναι, μπορεί. Κάτι δεν θα μπορεί αυτό να αφηγηθεί. Είναι και το καραβάκι το άλλο που έρχεται αυτό το πρόσωπο. Το ένα έπεσε, να το. Μέσα. Θα πιάσει φωτιά τώρα. Έχει πάρει κιόλας που το έχει γίνει, μπρουλότο. Το άλλο το πήρε μαζί του τη δάδα. Όχι, άμα θέλεις κάτσε. Αυτό δεν κάνει. Δεν είναι δυναμίτια μέσα στο ρίες. Δάδα. Βλέπω μία δάδα να φεύγει. Το άλλο που περνάει από εκεί δίπλα τι είναι. Να το πήρε. Να το πήρε. Το άλλο γιατί δεν από μπροστά. Ξέρω εγώ που πάει αυτός. Οι μαλάκες μιλάμε για να το δούμε. Καλά βίντεο, τι μαλάκες. Πάνε. Δεν ξέρω. Θα το στείλω στους Αμερικάνους. Πόσο είναι κοντά. Αφού είχαν τη φωτιά. Τώρα. Έλα τον πάμε. Κάτι έγινε με τα μικρόφωνά της πάνω. Πίσω μας τα παιδικά μας χρόνια. Χωρίς μουσική, χωρίς τίποτα.
Μετά τη φυγή του εχθρικού στόλου, οι ατρόμητοι θαλασσομάχοι μας προσήλθαν στο ναό του Αγίου Νικολάου και γονιμετείς με δάκρυα στα μάτια έστειλαν ευχαριστήριες δεήσεις στη Θεοτόκο, στην οποία απέδωσαν τη μεγάλη και αποφασιστική νίκη τους. Σε ανάμνηση της νίκης αυτής, οι ευσεβείς πετσιώτες έκτισαν μια εκκλησιά, την Παναγία την Αρμάτα, και από τότε μέχρι σήμερα οι κάτοικοι του ηρωικού αυτού νησιού εορτάζουν πανηγυρικά την εορτή της γεννήσεως της Θεοτόκου για να τιμήσουν την Παναγία που σαν υπέρμαχος στρατηγός πήρε τάρματα και χάρισε την νίκη στα ελληνικά πλοία. Καταλαβαίνει φτώχεια. Τελικά δεν έχει. Όλοι οι Έλληνες αγωνιστές, σπετσιώτες, Ιδραίοι, Ψαριανοί, κυβερνήτες και πληρώματα, τη μέρα της ναυμαχίας των Σπετσών αγκάλιασαν το φως της αιωνιότητας. Περισσότερο όμως δοξάστηκε ο Κοσμάς Μπαρμπάτσης, που άρπαξε την νίκη από τα χέρια των εχθρών και έγινε ο αδυσόπιτος τιμωρός τους. Ο Σπετσιώτης πυρπολιτής με την παράτολμη ενέργειά του δεν έσωσε μόνο τον νησί των Σπετσών, αλλά και την Επανάσταση του 21. Γι' αυτό και ο ταυλός του θα φωτίσει για πάντα μια σελίδα δόξας και θριάμβου στην νεότερη ιστορία της Ελλάδος και θα διδάσκει στις επερχόμενες γενναίες πως τίποτε δεν αξίζει στη ζωή, ούτε η ίδια η ζωή, όσο η εθνική ελευθερία. Τελικά δεν έχει. Μην αμφισβητείς τους νέους. Όταν θα βρουν λύση, τα δύσκολα θα ενεργοποιήσουν. Το έχει και αυτή, δηλαδή δεν είναι το συνέχεια. Τα έχει χτίσει, της έδινα να μην το έχει και το